αντίχω και σε έχω μονόγραμμα στο σπίτι σαν τείχο. Τι μου συμβαίνει και βλέπω στα χιόνια μες στο χειμώνα να πετούν χελιδόνια και η αγάπη είναι αλήθεια, είναι η μόνη βοήθεια τις καρδιές που ενώνει να μην νιώθουμε μόνοι. Η αγάπη είναι αλήθεια, είναι η μόνη βοήθεια τις καρδιές που ενώνει να μην νιώθουμε μόνοι. Άσε να πες.